Σαν σήμερα, 13 Απριλίου, η πρώτη άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους σταυροφόρους της Δύσης. Ο αρχηγός της τέταρτης σταυροφορίας, Βονιφάτιος ο Μονφερατικός. Η τέταρτη σταυροφορία ξεκίνησε με πρωτοβουλία του Πάπα Ινοκέντιου του Τρίτου το 1201 για την κατάληψη των Αγίων Τόπων που είχαν οι μουσουλμάνοι. Ολοκληρώθηκε στις 12 Απριλίου του 1204 με την κατάληψη της Κωνσταντινούπολης και την κατάλυση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας χωρίς τη θέληση του Ποντίφικα. Μετά την αποτυχία της Τρίτης Σταυροφορίας 1189-1192 για την κατάληψη των Αγίων Τόπων, το ενδιαφέρον των Δυτικοευρωπαίων ατώνησε. Την Ιερουσαλήμ, όπως και το μεγαλύτερο μέρος της Συρίας και της Αιγύπτου, ήλεγχε η μουσουλμανική δυναστεία των Αγιουβιδών. Το λατινικό βασίλειο της Ιερουσαλήμ μόνο κατά όνομα υπήρχε, περιορισμένο σε λίγες πόλεις στις ακτές της Παλαιστίνης. Το ενδιαφέρον για μια νέα σταυροφορία ανακοίνησε ο Πάπας ο Ινοκέντιος ο Τρίτος το 1198. Στην αρχή συνάντησε μια γενική αδιαφορία των ασθεμένων της Ευρώπης που είχαν τα δικά τους προβλήματα να επιλύσουν. Τον επόμενο χρόνο κάποιοι ευγενείς, κυρίως από τα εδάφη της σημερινής Γαλλίας, πίστηκαν να συγκροτήσουν ένα εκστρατευτικό σώμα με επικεφαλή στο κόμι Τιμπό της Καμπανίας. Ο Τιμπό πέθανε τον επόμενο χρόνο και αρχηγός της τέταρτης σταυροφορίας ανακηρύχθηκε ο Ιταλός κόμις Βονιφάτιος ο Μονφερατικός. Το σχέδιο προέβλεπε τη συγκέντρωση των σταυροφόρων στη Βενετία και από εκεί θα κατευθυνόταν στην Αίγυπτο, όπου θα άρχιζαν τις στρατιωτικές επιχειρήσεις με σκοπό την κατάληψη της Ιερουσαλήμ. Τη δύναμη των σταυροφόρων συγκροτούσαν 33.500 άντρες και 4.500 άλογα και τη διεκπεραίωση τους στην Αίγυπτο ανέλαβαν έναντι ανταλλαγμάτων. Οι Ενετοί το 1200 ζήτησαν 85.000 αργυρά μάρκα. Τα μισά εδάφη που θα κατακτούσαν οι σταυροφόροι και προθεσμία ενός έτους για τις ετοιμασίες της φιλόδοξης εκστρατείας. Το 2000 το μεγαλύτερο μέρος των σταυροφόρων έφτασε στη Βενετία. Όμως οι ηγέτες τους δεν τήρησαν τη συμφωνία και μόλις με τα βίας συγκέντρωσαν 51.000 αργυρά μάρκα. Οι Ενετοί εξοργίστηκαν και τους φυλάκισαν στο νησάκι Λίτο έως του αποφασίσουν για τη τύχη τους. Ο γυραίος δόγης Ερίκος Δάνδαος αποφάσισε να εκμεταλλευτεί την περίσταση και να χρησιμοποιήσει τους σταυροφόρους για τους δικούς τους σκοπούς. Στην βασιλική του Αγίου Μάρκου, όπου έγινε η επίσημη τελετή υποδοχής τους, ο δόγης πρότεινε στους αρχηγούς τους να επιτεθούν πρώτα στο λιμάνι της Ζάρας στη Δαλματία, σημερινή Κροατία, προκειμένου να ξεμπληρώσουν τα χρέη τους. Η Ζάρα, που προμήθευε με ξυλία το στόλο του δόγη, είχε αποσκυρτήσει από τη Βενετία και βρισκόταν υπό την προστασία του βασιλιά των Ούγγρων Έμερικ. Οι κάτοικοί της ήταν χριστιανοί και μάλιστα καθολικοί. Για την επιχείρηση συμφώνησε απρόθυμα ο παπικός αντιπρόσωπος καρδινάλιος Καπουάνο, όχι όμως και ο Πάπας Ινοκέντιος, που απείλησε με αφορισμούς όσους σταυροφόρους στραφούν εναντίον των χριστιανών. Τη σχετική επιστολή του φρόντισαν να την κρατήσουν μυστική οι επικεφαλείς της εκστρατείας. Η επιχείρηση τελικά πραγματοποιήθηκε. Η πόλη της Ζάρας καταλήφθηκε. Ύστερα από σύντομη πολιορκία, ο Πάπας Ινοκέντιος ο Τρίτος πραγματοποίησε την απειλή του. Η είσοδος των σταυροφόρων στην Κωνσταντινούπολη, Ευγένιος Τελαρκουά 1840,
αρχηγός των Σταυροφόρων Βονιφάτιος, ο Μονφερατικός, δεν πήρε μέρος στην εκστρατεία κατά τη Ζάρα, φοβούμενος ίσως τις παπικές κυρώσεις. Πήγε να επισκεφτεί τον ξαδελφό του Φίλιππο της Σουηβίας, ο οποίος φιλοξενούσε το συγγενή του Βυζαντινό πρίγκιπα Αλέξιο Άγγελο, γιο του ανατραπέντος αυτοκράτορα Ισαάκιου του Β' Αγγέλου. Ο Αλέξιος Άγγελος ζήτησε βοήθεια από τον Βονιφάτιο για να ανατρέψει το θείο του αυτοκράτορα Αλέξιο το Τρίτο Άγγελο και να επαναφέρει στο θρόνο τον τυφλό πατέρα του. Στα ανταλλάγματα που πρόσφερε ήταν ένα μεγάλο χρηματικό ποσό, στρατιωτικές δυνάμεις για την ενίσχυση της εκστρατείας των Σταυροφόρων στην Αίγυπτο και υποταγή της Εκκλησίας της Κωνσταντινούπολης στον Πάπα. Ο Βονιφάτιος θεώρησε ρεαλιστική την πρόταση και μαζί με τον Αλέξιο Άγγελο μετέβησαν στη Κέρκυρα για να συναντήσουν τους Σταυροφόρους που συμμετείχαν στην κατάληψη της Ζάρα και να ενημερώσουν τους αρχηγούς της Σταυροφορίας. Κάποιοι συμφώνησαν με την εκτροπή της Σταυροφορίας, άλλοι διαφώνησαν και αποχώρησαν, επιστρέφοντας στις πατρίδες τους. Ανάμεσα σε αυτούς που είδαν με καλό μάτι την πρόταση του Αλέξιου ήταν και οι ενετοί, λαός ναυτικός. Επιζητούσαν την αύξηση της επιρροής τους στην Ανατολή, εις βάρος της Γένοβας και της Πίζας, που ήταν οι κύριοι ανταγωνιστές τους. Επιπροσθέτως, τους μισούσαν και ήθελαν να πάρουν εκδίκηση για τη σφαγή των συμπατριωτών τους στη διάρκεια των αντιπαπικών ταραχών στη Κωνσταντινούπολη το 1182. Από την άλλη πλευρά, το Βυζάντιο σπαραζόταν από εμφύλιες διαμάχες και την καταστροφική πολιτική των τελευταίων κομνηνών και της δυναστείας των Αγγέλων. Βρισκόταν σε πρωτοφανή παρακμή, ενώ είχαν αρχίσει αποσχιστικές τάσεις από φιλόδοξους τοπάρχες. Ο λαός τέναζε από τη βαριά φορολογία. Ο στόλος των ενετών και των σταυροφόρων έφτασε πρώτο τυχόν της Κωνσταντινούπολης στις 23 Ιουνίου το 1203. Οι νεοφερμένοι έμειναν κατάπληκτοι από όσα έβλεπαν τα μάτια τους. Δεν μπορούσαν να φανταστούν ότι υπήρχε στον κόσμο τόσο ισχυρή πόλη. Είδαν τα υψηλά τείχη, τους ισχυρούς πύργους, τα θαυμαστά παλάτια, τις μεγάλες εκκλησίες που ήταν τόσες πολλές ώστε κανείς δεν πίστευε αν δεν τις έβλεπε με τα μάτια του. Το μήκος της, το πλάτος της έδειχναν πως ήταν βασιλεύουσα. Με τα λόγια αυτά περιγράφει τις πρώτες εντυπώσεις ο ιστορικός και εκ των ηγετών της Σταυροφορίας Γοδεφρίδος Βιλεαρδουίνος. Αρχικός τους στόχος ήταν να αποκαταστήσουν στον θρόνο τον Ισαάκιο, το Β' Άγγελο. Οι κάτοικοι της πόλης τους υποδέχτηκαν εχθρικά παρά τις περί του αντιθέτου διαβεβαιώσεις του Αλέξανδρου Άγγελου. Στις 17 Ιουλίου οι Σταυροφόροι αποβιβάστηκαν στη στεριά και επιτέθηκαν από τη νότια-ανατολική πλευρά της πόλης. Έβαλαν μία μεγάλη φωτιά που προκάλεσε μεγάλες καταστροφές στην πόλη. Οι κάτοικοι στράφηκαν κατά του αυτοκράτορα Αλεξίου του Τρίτου του Αγγέλου, ο οποίος έφυγε την ίδια νύχτα από την πόλη. Ο Ισαάκιος, ο Β' Άγγελος, αφέθηκε ελεύθερος και αποκαταστάθηκε στο θρόνο του. Την 1η Αυγούστου ο γιος του Αλέξιου, Άγγελος, αναγορεύτηκε σε αυτοκράτορα ως Αλέξιος Δέλτα Άγγελος. Το Βυζάντιο βρισκόταν και πάλι σε κατάσταση εμφυλίου πολέμου, αφού υπήρχαν δύο νόμιμοι αυτοκράτορες, Αλέξιος ο Γάμα Άγγελος και Αλέξανδρος ο Δέλτα Άγγελος. Η πολιορκία της Κωνσταντινούπολης. Ο νέος ηγεμόνας βρήκε τα ταμεία άδεια και γρήγορα συνειδητοποίησε ότι δεν θα μπορούσε να ικανοποιήσει τις δεσμεύσεις του προς τους σταυροφόρους.
διέταξε τότε να καταστραφούν οι εικόνες και αντικείμενα λατρείας, μόνο και μόνο για να πάρει το χρυσό και τον αργυρό που περιείχαν. Ο λαός εξαγριώθηκε και θεώρησε ιεροσελία την απόφαση αυτή του αυτοκράτορα. Ο αυλικός Αλέξιος Δούκας, γνωστός και ως Μουρτζούφλος εξαιτίας των πυκνών φρυδιών του, εκμεταλλεύτηκε την κατάσταση. Τον ανέτρεψε και τον στραγγάλισε. Ο Αλέξιος Δούκας ανέβηκε στο θρόνο ως Αλέξιος Έψιλον. Ο πρώην αυτοκράτορας Ισαάκιος, ο Β' Άγγελος, πέθανε ύστερα από λίγο από φυσικά αίτια. Οι Σταυροφόροι και οι Βενετοί, χωρίς προστάτες πλέον σε μια εχθρική για αυτούς περιοχή, βρέθηκαν προς στιγμή σε αμηχανία. Πάντως, στις 8 Απριλίου του 1204 επιτέθηκαν στην Κωνσταντινούπολη για μία ακόμα φορά, προκειμένου να τιμωρήσουν τον δολοφόνο του Αλέξιου Δέλτα Αγγέλου. Ο Αλέξιος, ο Έψιλος, ανέταξε ισχυρή άμυνα με σύμμαχο τον ισχυρό καιρό. Οι επιτεθέμενοι θεώρησαν θεϊκό σημάδι και θέλησαν να λύσουν την πολιορκία. Οι καθολικοί κληρικοί που τους συνόδευαν κατόρθωσαν να τους πείσουν να παραμείνουν και να καταλάβουν την πόλη, με τα επιχειρήματα ότι οι Βυζαντινοί είναι προδότες και δολοφόνοι επειδή σκότωσαν τον σεβαστό Αλέξιο το Δέλτα και ότι είναι χειρότεροι και από τους Εβραίους. Ο Πάπας Ινοκέντιος ο Τρίτος για μία ακόμα φορά είχε διαμηνήσει στους σταυροφόρους να μην επιτεθούν, να μην σκοτώσουν ούτε ένα χριστιανό, αλλά και πάλι η σχετική επιστολή απεκρύβει από τους παπικούς απεσταλμένους. Στις 12 Απριλίου το 2004 οι σταυροφόροι πραγματοποίησαν την τελική τους έφοδο κατά της Κωνσταντινούπολης, βοηθούμενοι και από το καλό καιρό. Ο αυτοκράτορας Αλέξιος ο Έψιλον, Μουρτζούφλος, την είχε καταλήψει και έτσι την κατέλαβαν με σχετική ευκολία. Παρά την αντίσταση της αυτοκρατορικής φρουράς που την αποτελούσαν σκανδιναβοί, βάργοι, για 3 μέρες οι στρατιώτες του Χριστού επιδόθηκαν σε παντός είδους βανδαλισμούς και φρικαλαιότητες. Δεν δίστασαν να βεβηλώσουν ακόμα και τους ιερούς χώρους, ανεβάζοντας στον πατριαρχικό θρόνο μία πόρνη. Σύμφωνα με τον ιστορικό Νικήτα Χωνιάτη, όταν ο Πάπας έμαθε για τις βλεδηρές πράξεις των σταυροφόρων, εξέφρασε την τροπή και τον αποτροπιασμό του. Για τα επόμενα 59 χρόνια ο ελλαδικός χώρος θα ζήσει υποκαθεστώς φραγκοκρατίας. Η τάξη θα αποκατασταθεί το 1261 με την εκδίωξη των Λατίνων και την ανασύσταση της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας από τον Μιχαήλ τον Ήτα Παλαιολόγο. Η 4η σταυροφορία μόνο κατά το όνομα υπήρξε. Σχεδόν κανένας από τους Λατίνους μαχητές δεν πάτησε το πόδι τους στους Αγίους Τόπους, παρά μόνο διοχέτευσαν όλη τους την ενέργεια στην καταστροφή του Βυζαντίου. Η κληρονομιά που άφησε πίσω της η 4η σταυροφορία είναι η ολοκλήρωση του σχίσματος μεταξύ Καθολικής Δύσης και Ορθοδόξου Ανατολικής και ο τεμαχισμός της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας σε λατινικά πρικυπάτα της Αχαΐας, βασίλειο της Θεσσαλίας, βασίλειο των Αθηνών, βασίλειο του Αιγαίου, η ηγεμονία της Κωνσταντινούπολης και τα ελληνικά κρατήδια, δεσποτάτο της Υπήρου, αυτοκρατορία της Τραπεζούντας, αυτοκρατορία της Οικαίας. Η αποτυχία του να ελέγξει τους σταυροφόρους έγινε μάθημα στον Νικέντιο και τους διαδόχους του στην Αγία Έδρα και έτσι δεν υπήρξαν αμέσως καμία από τις επόμενες σταυροφορίες. 800 χρόνια αργότερα ο Πάπας Ιωάννης Παύλος ο Β εξέφρασε τη λύπη του για τις ομότητες των σταυροφόρων, οι οποίοι εστράφησαν εναντίον των εν Χριστώ αδελφών μας, όπως αναφέρει το 2001 σε επιστολή του προς τον Αρχιεπίσκοπο Χριστόδουλο. Ανάλογη ήταν και η συγγνώμη του προς τον Οικουμενικό Πατριάρχη Βαρθολομαίο τον Α
κατά την συνάντησή τους στο Βατικανό το 2004.